Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το πρώτο Q&A όπως είχα πει. Θα απαντήσω τις ερωτήσεις σας, θα είναι νομίζω 2 οι ερωτήσεις, αλλά τέλος πάντων δεν πειράζει, τώρα αρχίσαμε. Την επόμενη εβδομάδα είμαι στο Σαββατοκύριακο, θα κάνουμε GTA Online. Είμαι νουμπάκι αλλά δεν πειράζει. Ωραία. Η πρώτη ερώτηση, πώς αποφάσισα να ξεκινήσω το YouTube. Το YouTube αποφάσισα να το ξεκινήσω, δεν ξέρω ακριβώς γιατί, απλώς ήθελα για πλάκα, αλλά τώρα το συνεχίζω, μ' άρεσε. Γι' αυτό ελπίζω να πάτε σωστά αυτή την ερώτηση. Και μετά η δεύτερη ερώτηση είναι άμα αυτό που κάνω, δηλαδή το YouTube, άμα πιστεύω πως θα συνεχίσει. Ειλικρινά παιδιά αυτό δεν το ξέρω, εξαρτάται από εσάς. Δηλαδή άμα είμαι εδώ και 2 εβδομάδες περίπου στους 14 subscribers. Άμα είμαι ακόμη εδώ και 2-3 μήνες θα το σταματήσω, γιατί δεν γίνεται. Ενώ όμως άμα προχωρήσω, γιατί σιγά σιγά νομίζω πως θα προχωρήσω, όλοι θα προχωρήσουν. Θα το συνεχίσω, ναι. Αυτό εξαρτάται από εσάς και από μένα και την όρεξή μου δηλαδή. Το δεύτερο Q&A θα το κάνω σε 2 εβδομάδες. Να μου κάνετε ερωτήσεις κάτω στα comment. Να κάνετε subscribe στους Live Grill και στο Σοκράτη Καπλάνη. Ευχαριστώ, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.